Η Evelyn ήρθε για αξιολόγηση με τα συστήματα της VALD, δηλαδή Human Track, ForceDex και ForceFrame, για να κατανοήσει καλύτερα πώς κινείται και πώς μπορεί να στηρίζει σωστά το σώμα της στην καθημερινότητα. Αυτά τα δεδομένα μας δείχνουν σε ποια σημεία χρειάζεται βελτίωση ώστε να ενισχύεται η καθημερινή απόδοση και να προλαμβάνονται τραυματισμοί και πόνοι. Με το Human Track μετρήσαμε τη στάση, τη θέση των ώμων, της λεκάνης και της σπονδυλικής στήλης. Η ανάλυση έδειξε μικρές ασυμμετρίες, φυσιολογικές για κάποιον που στέκεται συχνά στο ίδιο πόδι ή παίρνει συγκεκριμένες τάσεις. Με το ForceDex μετρήσαμε πώς το σώμα της παράγει δύναμη και αν υπάρχει διαφορά ανάμεσα στα δύο πόδια. Ελέγξαμε επίσης την ισορροπία σε στήριξη στο ένα πόδι για να δούμε πώς συνεργάζονται οι μυϊκές ομάδες. Η σωστή ισορροπία και συμμετρία μειώνουν τον κίνδυνο τραυματισμών και βοηθούν στην πιο φυσική, ξεκούραστη κίνηση. Τέλος, με το ForceFrame μετρήσαμε τη δύναμη σε βασικές μυϊκές ομάδες, τετρακεφάλους, οπίσθιους μυριαίους και γάμπες. Όταν οι μύες λειτουργούν ισορροπημένα, στηρίζουν καλύτερα το σώμα και διατηρούν σωστή στάση χωρίς καταπώνηση. Η αξιολόγηση με τα εργαλεία της VALD δείχνει πώς λειτουργεί πραγματικά το σώμα και πού χρειάζεται ενίσχυση. Έτσι σχεδιάζουμε ένα πρόγραμμα κομμένο και ραμμένο στις ανάγκες κάθε ανθρώπου που βελτιώνει τη στάση, μειώνει την καταπώνηση και βοηθά το σώμα να λειτουργεί πιο αποδοτικά κάθε μέρα.